Ναι, θα το έχω υπόψη μια. Τον κύριο του Ιστάκη. Τι κάνετε? Φεύγουμε. Παίρνω εδώ τη ρούλα μου και θα φύγω. Θα πάμε σπίτι μας. Κρίμα. Γιατί δεν μένετε λίγο ακόμα, έχει ωραίο καιρό. Κρύμα. Τι να κάνουμε, δουλειές είναι αυτές και δεν μένουν. Μακάρι να μπορούσαμε αδερφέ, αλλά δυστυχώς πρέπει να πάμε στις δουλειές και στα σπίτια μας. Θα σας κάνω λίγο τον λογαριασμό. Όχι λίγο, πολύ να μας το κάνεις να πληρώσουμε. 5 ημέρες, 2 άτομα, 6.000 το δωμάτιο. 80.000. 80.000 μπράβο ρε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, περάσαμε θαυμάσια. Σας ευχαριστούμε όλα. Ήταν υπέροχα πρωινά, ξεπρωινά. 25.000 θέλω για το mini bar στο δωμάτιο. Ποιο mini bar? Το mini bar, δίπλα στο κρεβάτι σας που είναι το mini bar. Πήραξες μόλι το mini bar. Όχι, δεν ήπια τίποτα πολύ. Καλά, δεν ήπιαμε τίποτα. Είχαμε το mini bar. Δηλαδή, άμα ήταν μάξι το bar, πώς θα πλέον εκατομμύριο, που δεν χρησιμοποιήσαμε τίποτα. Μα κύριε του Ιστάκη είναι μέσα στα Βασιλίδη του ξενοδοχείου, καταλαβαίνετε. Αυτό χρησιμοποιούσατε, δεν φταίμε. Στα ποια είναι μέσα? Στα Βασιλίδη, κύριε. Που είχαμε και Βασιλίτη στο ξενοδοχείο. Τέλος πάντων. 5.000 και 40.000 η πισίνα. Πόσο? 40.000 η πισίνα. Μωρή που ούτε ξυπνησία και κάνεις καμιά στραβιά, σπάσα πλακάκια. Δεν ξέρω μπάνιο, πρέπει να μου δείξει. Ούτε εγώ κανένα μπάνιο, ρε, γιατί δεν θα πληρώσουμε 40.000 Ναι, η πισίνα ήταν μπροστά στο δωμάτιό σας, κύριε. Άμα θέλατε να τη χρησιμοποιούσατε, δεν φταίμε εμείς τη δουλειά μας κάνουμε. Πάλι αυτός ο Βασίλητης πως τον είπες? Ήταν μέσα στα Βασιλίδη. Τον Παναγιά μου, το Βασίλητης να πούμε. Είχαμε και τρίτο στο δωμάτιο και δεν το ξέραμε. Ναι, στα έλεγα και εσείς τα έλεγα. Να πληρώσουμε 5.000 σύνολο 100 γιατί είναι και 35.000 για τη δίσκο. Ποια δίσκο, τι κάναμε στη δίσκο, δεν πήγαμε στη δίσκο, βράδυ μου να Μα πω. η δίσκο είναι στο υπόγειο, είναι πολύ ωραία δίσκο. Σοβαρά? Και αυτή με στα Βασίλη θα καταλαβαίνει, εδώ δουλειά μας κάνουμε. Δηλαδή δεν πήγα και πληρώνω πάλι εδώ. Είναι τρελή αυτοί οι άνθρωποι. Τέλος πάντων 100 είπατε, πάρετε 100 για αυτά τα 20. Κάτσε να πάρω εγώ και τα 80 πάλι πίσω. Εδώ. Τα 80 και τα 5. Μου τα χρωστάς για αυτό, τι γιατί. Μα από τι κύριε του Ιστάκη? Γιατί πήγες με τη γυναίκα μου ένα βράδυ και πέρασες. Εγώ κύριε του Ιστάκη. Κοίτα αγόρι μου. Την άγγιξα τη γυναίκα σας. Άντε την άγγιξε, εδώ δίπλα μου την είχα, άμα τη γούσταρε, σας την πείτωσες κιόλας, σας την πειράτη πανμορή. Αυτές και ξενοδοχεία.